Κουρεύτηκα. Yeah! Τι? Τίποτα. Yeah! Nerds! Σήμερα θα μιλήσουμε λίγο για τους νέρντουλες. Να, έτσι, λίγο. Πρίχτες πουλιών! Γίδια! Μπάκουροι που δεν πρόκειται ποτέ να βρείτε γκόμενα. Πάκουροι που στις μόνες γυναίκες που μιλάνε είναι η μάνα τους και η μητρική τους. Με την οποία λέει ότι βρήκε κάτω μία τρίχα της σκούλας. Και χάρηκε. Της σκούλας! Και χάρηκε! Ας κρατήσουμε χαμηλούς τόνους με αυτά τα αποβράσματα που ένας θεός ξέρει γιατί βγήκανε. Ναι. Νέρντουλας καταρχήν είναι αυτός που ξέρει κάθε αριθμό, χιλιοστό, φύλλο και όνομα από αυτό που του αρέσει. Πάρτε ένα παράδειγμα. Οπ, τι κοιτάς? Έλα να πάρω κανένα PC. Για να δω. Ναι, αυτό. Αυτόν. Ναι. Αυτός δεν βλέπεις τι έχει εδώ πέρα. Έχει αψιαστεί την πύλη, λέει μόνο στα 1,6 GHz. Τι θα κάνεις με αυτό το πράγμα, ούτε παιχνίδι δεν μπορείς να παίξεις. Επίσης βλέπεις ότι έχει 500 GB σκληρό. Πού θα σου φτάσει αυτό το πράγμα? Και η κάρτα γραφικών του είναι μόνο 1 GB. Τα σύγχρονα παιχνίδια θα είναι 2 και 3 GB να πούμε κάρτα γραφικών. Αφού αυτό θες για games, τι θα παίξει, δεν κατάλαβα. Η κάρτα, η RAM του είναι μόνο 4 GB. Τα σύγχρονα παιχνίδια θα είναι 8, 6 και 8. Με σε 2-3 χρόνια πρέπει να πάρεις PC στην ουσία. Ενώ άμα πας σε σελίδα 25, στο τρίτο PC από αριστερά, θα δεις ότι είναι μόνο 100 ευρώ πιο ακριβώς. Αλλά θα δεις ότι έχει τετραπύριο εξαρτή στα 2,6 GHz, οπότε μπορείς να παίξεις τα παιδιά σου άνετα χωρίς να κολλάνε. Η κάρτα γραφικών του είναι 2 GB, βλέπεις εδώ πέρα, και είναι πολύ ψηλό το speed clock της. Οπότε θα παίξεις άνετα και στα high γραφικά τους. Καταλαβες. Η RAM του είναι 8 GB, οπότε θα παίξεις άνετα τα παιχνίδια 6 χρόνια μπροστά. Πώς τα ξέρεις όλα αυτά? Σιγά, μια φορά τα διάβασα. Ναι, μια φορά. Ενώ αν πας σελίδα 25 στο τρίτο Στα PC. φτάνει. Τι έβαλες? Ναι. Είστε βρωμεροί! Μπιχιλιάριδες! Σκατιάριδες! Όντα σε όλο αυτό το μαύρο πράγμα που έχει κάτι τελείες στον ουρανό, φωτεινές. Και δεν είναι μόνο γι' αυτό. Είναι και για games, για εκπομπές. Ακόμα και για ρούχα! Για ρούχα! Δεν με ενδιαφέρει τι γίνεται στην 74η αποστολή του Assassin's Creed και πάνω απ' όλα δεν με ενδιαφέρει τι στο Δία γίνεται σε ένα παιχνίδι που δεν έχει καν βγει ακόμη. Τι σκατά ρε νίγκα. Εμένα, γιατί μου το λες αυτό? Μπορεί να μην μ' αρέσει αυτό το παιχνίδι και να μου πρίζεις τη φώκια. Μπορεί όμως και να μ' αρέσει. Αλλά και πάλι δεν θέλω να μου το πεις, γιατί θέλω να έχω αγωνία για το τι θα παίξω. Μπακούρι! Πακόφ, έτσι. Απλά μας καταστρέφετε τη ζωή. Πραγματικά ρε φίλε. Θα ήθελα να φτιάξω μια χώρα που να λέγεται Νερντία. Απλά κατεβείτε από τον πλανήτη. Οκ. Λοιπόν. Πολύ ένταση ρε φίλε. Το ξέρω. Αλλά άξιζε. Αλλά υπάρχει και κάτι ακόμη. Ναι. Οι καθαρίστριες σε μαγαζιά και σούπερ μάρκετ. Είναι τόσο γίδια, Τόσο φούσκες τόσο πατάτες, που πάνε και σφουγγαρίζουν την ώρα που υπάρχει κόσμος. λες και εμείς θα πετάξουμε από πάνω και δεν θα τα ξανακάνουμε σκατά όπως ήταν πριν. Πολύ ένταση ρε φίλε. Να πάτε να πεθάνετε και εσείς και οι νέρντουλες. Just fuck Off and die you're stupid fucking asshole! Πόρε φίλε, έρχονται Χριστούγεννα. Και η πρωτοχρονιά. Hey! Τρίγωνα. Κάλαντα. What The fuck! Τι λέμε? Τα κάλαντα. Ναι. Οκ, αυτά. Κάντε ένα subscribe, Ένα comment ένα like και ένα share. και Τον μπούλο! Motherfucking niggas, motherfucker, crazy bastards. Θα με πρίζεις στη φώκια. fucking nigga. Αλλά θα χύσεις το όλο στα μούτρα, γιατί θα ορούνται.
Τι λέω. Απλά κατευθείαν. Ναι, βλάκα, αυτό ήταν το καλό, το τέλος εκεί που πας. Λοιπόν. Και η γιαγιά του. Λοιπόν, μετά ποιος. Μετά Δημήτρης. Άνθρωποι που μόνες γυναίκες που είναι η μάνα τους και η μητρική τους. Λοιπόν. Να είχα και μια μητρική έτσι να το δείξω. Λοιπόν. Ναι. Νέντρουλας καταρχήν είναι αυτός που ξέρει κάθε χιλιοστό, όνομα, φύλλο. Χιλιοστό. Ρυθμό γάμο το αριθμό. What the fuck, ρε. Ναι. Στον Έρικ. Ναι, αλλά μήπως θες 250 λεπτά να σου δώσει και να σου χρεώσει την επόμενη κάρτα ή να βάλεις λεφτά κανονικά. Ναι, 13-15. Ναι. Ναι, δεν έχει λεωφορεία. Ναι. Εγώ πώς θα πάω προπόνηση. Καλά, οκ. Ναι. Και γι' αυτό επειδή ετοιμάζουμε κάτι αρχικά. Μαλάκα θα περάσουμε στο υποσυνείδητο. Υποσυνείδητο δεν είναι αυτό, υποσυνείδητο είναι αυτό. Είσαι μαλάκας. Μαλάκα το μάτι. Ω διάβολος! Εντάξει μαλακία. Πώς είναι και για τη μάνα σου. Hey, what's up, niggas? Λοιπόν, θα θέλαμε να σας πούμε ότι μάλλον δεν θα βγει άλλο vlog για φέτος. Και αυτό γιατί ετοιμάζουμε κάτι αρκετά δύσκολο για τα Χριστούγεννα. Το οποίο θα ανέβει τα Χριστούγεννα. Οπότε, αν δεν ανέβει άκυρο vlog την άλλη Πέμπτη 19 Δεκεμβρίου, τα λέμε το 2014. Οπότε, μείνετε συντονισμένοι για το special χριστουγεννιάτικο βίντεο. Και τώρα, ένα τελευταίο πράγμα το οποίο δεν μπορεί να το φέρει ο Άγιος Βασίλης είναι τα subscribe και τα share σας. Οπότε, κάντε τα εσείς. Και ειδικά share. Ή απλά δείξτε στους φίλους σας. Εντάξει. Γιατί άντε. Πόρε φίλε. Τελευταίο μπούλο για φέτος. Δεν πειράζει, έρχονται καλύτερα. Μπούλο!